Κοντοσούβλι κουνέλι τυλιγμένο με χοιρινή μπόλια για σήμερα. Μια συνταγή του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη. Σεφ και συνεργάτης του καναλιού μας. Με πλούσιο συγγραφικό έργο. Και εμείς είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ ο Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπρικιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και καλή παρέα. Μείνετε μαζί μας για να δείτε τη συνέχεια του βίντεο, όπου θα σας περιγράψουμε βήμα-βήμα πώς θα ετοιμάσετε αυτή τη συνταγή και πώς φυσικά θα την ψήσετε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Λοιπόν, καλά την άραξες εκεί πέρα. Τι να κάνω. Από ένα κουνελάκι έχω πάρει, αλλά δεν είχαμε προβλέψει ότι θα έρθει και ο κόσμος μου στο τέλος. Σου έχεις, θα φάει το δικό σου. Εντάξει. Έχω καβάτζο από άλλη φορά όμως και χοιρινό, οπότε δεν θα μείνουν νηστικό στιλικά. Λοιπόν, θα σας πω πρώτα δύο λόγια για τα μπαχαρικά και μετά θα πούμε και για το κουνελάκι, το οποίο είναι από σπίτι, ντόπιο. Για 3 κιλά, που είναι και τα δύο μαζί, από 1,5 δηλαδή το ένα, θα χρειαστούμε 4,5 γραμμάρια πιπέρι μαύρο. Και καλύτερα είναι να χτυπήσουμε πρώτα το πιπέρι μόνο του για να γίνει σκόνη και μετά θα πούμε για τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Να γίνει την κουβέντα, εγώ αρχίτε εδώ να σου πείσω με ένα πιπέρι. Ποιος θα κάνει παρέα εδώ το φίλο μας στο Κωνσταντίνο. Όλο την κοινωνία είναι σήμερα. Λοιπόν, έτοιμο το πιπεράκι μας και εδώ τώρα θα προσθέσουμε για 3 κιλά που είναι το κουνέλι μας 35 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. Το χτυπάμε και αυτό να ενσωματωθεί με το πιπεράκι και θα χρησιμοποιήσουμε 2 κουταλιές του γλυκού γεμάτες δέντρο λίβανο και 2 κουταλιές του γλυκού γεμάτες θυμάρι και 6 γραμμάρια πάπρικα γλυκιά. Θα τα χτυπήσουμε τώρα αυτά όλα μαζί εδώ να γίνουν σκόνη και να ενωθούν με το αλάτι. Θέλει λίγο υπομονή. Πάρω μια τζούρα. Βάλει και ένα τσιμπό. Άντε γεια μας. Στην υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σας παιδιά. Πάρουμε δυνάμεις. Να με κρατήσετε και κανένα μεζέ. Αν προλάβεις. Επειδή δεν θα προλάβω, γι' αυτό λέω να με κρατήσετε. Κάνε ένα διάλειμμα. Σε λίγο. Έτοιμα τα μπαχαρικά μας. Και πάμε τώρα να σας πω 2 λόγια για το κουνελάκι. Έχουμε 2 κουνέλια, 1,5 κιλό περίπου το καθένα, είναι χωριάτικα. Τα κόψαμε κατάλληλα για να γίνουν κουντοσούβλι. Βλέπετε τα κομμάτια, το μέγεθος πως είναι. Λοιπόν, θα τα σουβλήσουμε σε 2 σούβλες για να κάνουμε οικονομία στο κάρβουνο, να έχουμε 2 σούβλες και τη φωτιά στη μέση και φυσικά θα τα τυλίξουμε με χοιρινή μπόλια, την οποία την έχουμε πλύνει μέσα σε χλιαρό νερό με λίγο ξύδι. Λοιπόν, το πρώτο που θα κάνουμε είναι να βάλουμε ένα σφινάκι, καλό ξύδι, για κάθε περίπου 1,5 κιλό που είναι το κουνελάκι. Ένα από εδώ και ένα από την άλλη μεριά. Ανακατεύουμε, δεν θα βάλουμε πολύ ξύδι, θέλουμε να απορροφηθεί όλο. Αφήστε τα 5-10 λεπτά αφού τα ανακατέψετε για να απορροφηθεί όλο το ξύδι. Και μετά πάμε στο επόμενο στάδιο που είναι αυτό της προσθήκης των μπαχαρικών. Περιμένουμε και σε λίγο συνεχίζουμε με τα μπαχαρικά. Με το μάτι τώρα θα υπολογίσουμε να ρίξουμε τα μισά μπαχαρικά στο ένα κουνελάκι και τα μισά μπαχαρικά στο άλλο. Προσθέστε και ανακατέψτε ώσπου να μπουν όλα τα μπαχαρικά.
άμα βάλεις και τα κάρβουνα, θα σε έχουν μεγάλη υποχρέωση. Τι ωραία αυτά λέει. Τα βάλω εγώ, τα ανάψεις εσύ, άιτε. Δεν τα ανάψεις, τα ανάβω. Είμαστε έτοιμοι. Ένα τελευταίο καλό ανακάτεμα εδώ και έχουμε και κάτι άλλο ακόμα να προσθέσουμε. Λοιπόν, τελευταία πινελιά. 3 μεγάλες σκελίδες σκόρδο συνολικά, από 1,5 περίπου στο καθένα. Κιλό δηλαδή και σκελίδα. Ακόμα ένα ανακάτεμα, το τελευταίο, και θα τα αφήσουμε να μαριναριστούν για ένα 24ωρο. 2 ώρες είναι αρκετές. Ιδανικό θα ήταν 6 ώρες, αλλά και 2 ώρες εκτός ψυγείου είναι πάρα πολύ καλά. Εμείς τόσο θα το αφήσουμε, ίσα να πιω και εγώ ένα τσιπουράκι, να φάω την περίσσεψη από τους μεζέδες και μετά να ανάψουμε φωτιά. Και έχουμε και μουστάρδα. Θα τη χρησιμοποιήσουμε μετά, θα σας δείξω πώς. Το αφήνουμε τώρα αυτό εδώ να ξεκουραστεί, να μαριναριστεί και πάω για τα τσίπουρα. Άντε, γεια μας. Άντε στην υγεία μας. Καλώς ήρθες, Κωνσταντίνε. Καλώς σας βρήκα. Στην υγεία σας, παιδιά. Στην υγεία σας, παιδιά. Κάτι μ' άφησα. Άντε παραπονιέσαι. Κάτι σ' άφησε. Κάτι μ' άφησα. Εντάξει. Να δούμε πώς θα φας. Κατασκοτώθηκα να κάνω γρήγορα όμως. Άξιο το κόμμα. Κακό ειδικό θα ήταν. Εσύ θα είσαι χαμένος. Κωνσταντίνε, μην ξαναδείς εδώ πέρα γιατί όλο λουφάρι. Έχει δικαιολογία. Θα βρω παρέα τώρα που του πήρα χαμπάρι. Τα κάρβουνα άναψαν, τα άναψε εδώ ο Κωνσταντίνος και τα έστησε κιόλας εδώ, και τα προσανάματα ως συνήθως στην κορυφή. Είδε τα κάρβουνα ανάβουν από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Λοιπόν, έχουμε σουβλήσει το ένα το κουνελάκι στη μία τη σούβλα και το άλλο στην άλλη. Κοιτάζουμε να κάνουμε όσο το δυνατόν πιο ομοιόμορφο σούβλισμα, με ομοιόμορφη κατανομή των κουρματιών. Μην βάλουμε τα χοντρά σε ένα σημείο δηλαδή και τα πολύ λεπτά σε άλλο. Τα μπερδεύουμε μεταξύ τους. Πριν τώρα τα τυλίξω με την μπόλια, θα κάνουμε μια επάλυψη με μουστάρδα. Εν τω μεταξύ έχουμε ανάψει και τη φωτιά να γίνονται τα κάρβουνα. Θα χρειαστούν περίπου 25 με 30 λεπτά, οπότε υπάρχει χρόνος αρκετός για σούβλισμα Και να ξαναπιούμε έτσι που και να ξαναπιούμε έτσι. Εγώ δεν πίνω άλλο. Ρούπουσα. Πάμε για τα κρασιά. Θα χρειαστεί περίπου μια κουταλιά της σούπας για την κάθε σούβλα μουστάρδα. Λοιπόν, και αφού τελειώσετε με την επάλυψη, πάμε στην μπόλια. Όπως έχω πει, την μπόλια την ανοίγουμε με χλιαρό νερό. Έτσι έχει απλώσει. Κόβουμε έτσι τα κομμάτια που μπορούν να περισσεύουν. Και όπως είναι την τοποθετούμε πάνω. Κολλάει εύκολα πάνω στα κομμάτια του κρέατος, ειδικά όταν είναι βρεγμένη. Επιλέξαμε χοιρινή μπόλια γιατί είναι πολύ γλυκιά. Το λίπος το χοιρινό είναι πιο ελαφρύ από αυτό του πρόβιου, αλλά αν θέλετε ή αν δεν βρίσκετε χοιρινή μπόλια, μπορεί να βάλετε και πρόβια. Αλλά η συνταγή αυτή εδώ που σας δίνουμε ταιριάζει πολύ με χοιρινή μπόλια. Μπορείτε να βάλετε από 1 μέχρι 2 στρώσεις
χοιρινής μπόλιας. Ό,τι περισσεύει, όπως βλέπετε, το κόβω. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα άλλο, απλά πατήστε την ελαφρά με τα χέρια και να την έχει κολλήσει πάνω. Και είναι έτοιμη τώρα για ψήσιμο. Με τον ίδιο τρόπο θα ετοιμάσουμε και την άλλη. Μπορείτε, άμα θέλετε, να βάλετε και δεύτερη στρώση, όπως σας είπα. Εγώ μάλλον θα βάλω και ακόμα μία στρώση. Γιατί πραγματικά το απογειώνει στη γεύση. Και εδώ πάλι το πατάμε με τα χέρια μας. Δεν χρειάζεται δηλαδή να δέσετε την μπόλια με σχοινί ή με οτιδήποτε άλλο, αρκεί να είναι βρεγμένη και το κρέας όπως είναι νοπό, πιέστε την λίγο και να την κόλλησε. Βλέπετε, είναι έτοιμη, δεν φεύγει. Καλύτερα 2 στρώσεις. Χρειάζεται το κουνελάκι λιπαρά. Καλύτερα λοιπόν 2 στρώσεις. Το ψήσιμο έχει ξεκινήσει. Τα βάζουμε στην αρχή στην πιο πάνω θέση που έχουμε, όχι πολύ μακριά όμως από τη φωτιά. Και εδώ πέρα τα μεζεδάκια μας. 2 κουντουσούβλια για συμπλήρωμα και τα λαχανικά μας. Ο λόγος που σουβλήσαμε τα κουνελάκια μας σε 2 διαφορετικές σούβλες είναι η οικονομία στο κάρβουνο. Με μία φωτιά ψήνουμε και τα 2. Αν τα σουβλίζαμε σε μία σούβλα πρέπει να είχαμε διπλάσια φωτιά. Κοιτάξτε πόσο. Αυτό όμως προϋποθέτει οι σούβλες να βρίσκονται κοντά η μία στην άλλη για να μπορούν να αξιοποιήσουν την ίδια φωτιά. Ανάψετε τα κάρβουνα σε φούρνο σούβλες χαρές. Ανάψετε τα κάρβουνα σε φούρνο σούβλες χαρές. Μαζέψτε την παρέα σας γύρω πορές τάβλες. Μαζέψτε την παρέα σας γύρω πορές τάβλες. Γεμίστε τα ποτήρια σας για να σας ευχηθούμε. Γεμίστε τα ποτήρια σας για να σας ευχηθούμε. Καλά ψήσιματα παιδιά, ζωή μια μόνο ζούμε. Καλά ψήσιματα παιδιά, ζωή μια μόνο ζούμε. Πολλαπλά ψησίματα ταυτόχρονα με μία κίνηση. Τα μικρά για σύντομο ψήσιμο, οι μεζέδες μας, και το κυρίως που θα βγει σε 1,5 με 2 ώρες περίπου για να το απολαύσουμε. Άντε στην υγεία μας. Αυτά είναι τα μεζεδάκια μας παιδιά, ό,τι επέμεινε. Απλώστε χεράκια. 1 ώρα και 10 λεπτά και ψήνουμε ακόμα στην πάνω θέση γιατί έχουμε πάρα πολύ δυνατή φωτιά. Θα κατεβούμε όμως πιο κάτω, πιο μετά, περίπου στη 1,5 ώρα και θα ψήσουμε σε πολύ δυνατή φωτιά. Άρχισε να φρίζει πάρα πολύ έντονα το σούφλι μας όπως το βλέπετε. Αρχίζει να παίρνει ωραίο χρώμα. Σε λίγο θα το κατεβάσω πιο χαμηλά για να ψηθεί για λίγη ώρα σε πολύ δυνατή φωτιά.
Το έχουμε πάνω μια μισή ώρα περίπου. Θα ψήσουμε άλλη μισή ώρα, πολύ δυνατά. Βλέπετε τώρα, ψήνουμε πάρα πολύ κοντά στη φωτιά. Η φωτιά είναι πάρα πολύ δυνατή και θα ψήσουμε έτσι περίπου για μισή ώρα, να πάρει ωραίο χρώμα, να στραγγίσει λιγάκι που λέμε και να το βγάλουμε. Και αν μετρήσετε θερμοκρασία, πρέπει να είναι πάνω από 75. 80 με 85 είναι καλά να το βγάλουμε. Κοιτάξτε πόσο χαμηλά στη φωτιά ψήνουμε. Έτσι πρέπει στο τελικό στάδιο ψήσιματος. Δυνατή φωτιά. Να πάρει λίγο χρώμα ακόμα, περίπου 10 λεπτά και το βγάζουμε. Ήδη αφρίζει έντονα. Μία ώρα και 3 τέταρτα ήταν αρκετά όσο χρειάστηκε για να ψηθεί καλά. Άρωμα είναι. Άρωμα είναι. Εγώ δοκίμασα λίγο εδώ. Α, γι' αυτό είναι σκισμένο. Λες μέρα μετά. Έπρεπε να το αφήσουμε λίγο ακόμα να κρυώσει, γιατί Έχει λιώσει, ναι. Γιατί θα ψηθούμε. Το καταφέρνω που Θα βάζει. καταφέρεις. Άμα καταφέρεις, όρμα. Το κοκαλάκι εγώ αυτό. Απίθανα. Τι είναι αυτό. Απίστευτη γεύση. Και λίγο πιο ψαχνό. Αυτό πάνω στη ράχη είναι και το πιο στεγνό κομμάτι που έχει ένα κουνέλι. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Πολύ γευστικό. Η καρύκευση που του κάναμε είναι φοβερή. Μπράβο Γιώργο. Γιώργη, συγχαρητήρια. Τέλειο. Φοβερό. Το κάτι άλλο. Πω. Το καλύτερο κουνέλι που έχω φάει στη σούβλα. Πράγματι. Όπα. Έχει τόσα. Έριξε, ναι. Απίστευτο. Το μπουτάκι δηλαδή. Το έψαχνα. Κέρνα κιόλας. Κάσου. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σας παιδιά. Σας ευχόμαστε καλά ψησίματα και πάντα με καλή παρέα. Καλά ψησίματα με καλή παρέα.